Οι πρώτες αντιδράσεις για την χθεσινή συνάντηση Πάγκαλου Δημαρά ήρθαν από τον Νίκο Τζανάκο. Κανένας πατρινός δεν κατάλαβε ακριβώς το λόγο και τι ακριβώς συζητήθηκε παρά γενικόλογα πράγματα. Θα είναι καλό λοιπόν, αν και είναι νέος δήμαρχος ο κ. Δημαράς, να καταλαβαίνει και ο πολίτης γιατί ακριβώς επισκέφθηκε τον αντιπρόεδρο, ποιες είναι οι προτάσεις συγκεκριμένα και τι του κατέθεσε, για να έχουμε όλοι το ίδιο επίπεδο συζήτησης, συνεργασίας σε αυτή την πόλη και συνεισφοράς, αν θέλετε. Από την πλευρά του, πάντως, ο κύριος Δημαράς εμφανίστηκε ιδιαίτερα ικανοποιημένος από την συνάντηση. Πριν γίνει η κατηδίαν συνάντηση, έγινε μια σύσκεψη με τεχνοκράτες και του Υπουργείου Αντιπροεδρίας της Κυβέρνησης και με τον συντονιστή, τον Φραντσέσκο Αμοντέο, που είναι στην Πάτρα ως συντονιστής της Task Force, που έχει έρθει στη χώρα μας για να μας βοηθήσει να απορροφούμε καλύτερα τα κονδύλια που μας στέλνουν. Να υπενθυμίσουμε πως στην Αθήνα αποφασίστηκε η εκπόνηση ενός master plan για τη συνολική αντιμετώπιση των χερσαίων και θαλάσσιων μεταφορών στην πόλη της Πάτρας. Ο κύριος Δημαράς εξέφρασε την ικανοποίησή του για το γεγονός ότι η κυβέρνηση επιδεικνύει το ενδιαφέρον της για την συνολική εξέταση της υπόθεσης των μεταφορών στην Πάτρα και περιέγραψε αναλυτικά στους συμμετέχοντες την υφιστάμενη κατάσταση και τις ανάγκες που υπάρχουν, ιδίως τώρα με τη διεύρυνση του Δήμου εν ώψη Καλλικράτη. Επισημένοντας την σύγχρονη αντίληψη για τα μέσα μαζικής μεταφοράς, επιβάλλει μια νέα αντιμετώπιση των μεταφορών από το ένα άκρο της πόλης μέχρι το άλλο. Στην κατηδίαν συνάντηση που είχαν οι κύριοι Πάγκαλος και Δημαράς, ο Δήμαρχος Πατρέων έθεσε υπόψη του Αντιπροέδρου της Κυβέρνησης 5 σημαντικά ζητήματα της Πάτρας, τα οποία απαιτούν άμεση λύση και για τα οποία χρειάζεται η συμβολή της κυβέρνησης. Συγκεκριμένα, ο Δήμαρχος έθεσε στον κύριο Πάγκαλο το θέμα της απόδοσης του θαλάσσιου μετόπου της πόλης στο πλαίσιο της προγραμματικής σύμβασης που υπεγράφει με τον Δήμο Πατρέων, το ζήτημα της διαχείρισης των απορριμμάτων, το θέμα της ένταξης της Πάτρας στο Πράσινο Ταμείο, το θέμα του οργανισμού του Πατρινού Καρναβαλιού και τέλος τις προγραμματικές συμβάσεις του Υπουργείου Πολιτισμού, από τις οποίες οι οφειλές προς τον Δήμο Πατρέων ανέργονται περίπου σε 80 εκατομμύρια ευρώ. Ο κύριος Πάγκαλος χαρακτήρισε δίκαια τα αιτήματα του Δημάρχου Πατρέων και δεσμεύτηκε ότι θα τα εξετάσει άμεσα και θα δρομολογήσει την επίλυσή τους στο σκέλος που αφορά την απαιτούμενη συμβολή της κυβέρνησης.